Καλημέρα, να είμαι πάλι. Τι σας είπα χθες? Μαύρο, τελειώνω το μαύρο τσαντάκι. Δείτε εδώ, δείτε μαγεία, γιατί έβαλα το μεταλλιζέ το νήμα και τελικά δεν έβαλα το κροκό που σας έλεγα, έβαλα το σκέτο, γιατί να μην πήγαινε πολύ, να έχει από κάτω ήδη τη λάμψη. Είναι υπέροχο, να το δείτε καλύτερα το χρώμα. Το άλλο το μαύρο δεν γυαλίζει καθόλου. Τώρα, τέλος πάντων θα σας το σηκώσω εδώ πέρα για να το βλέπετε καλύτερα. Είναι τέλειο. Μαύρο ξεμαύρο είναι, που είναι ένα απλό μαύρο δηλαδή, είναι φανταστικό. Τα έχω ερωτευτεί, παρόλο που εγώ πάντα τις τσάντες μου τις έχω τεράστιες τσάντες και γεμάτες, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε μέσα. Τα λάτρεψα αυτά τα μικρούλια. Σας το ανοίγω για να δείτε και το ύψος που έχει. Και πάλι κάνω βίντεο και λείπουν τα παιδιά και δεν έχω ένα κινητό να βάλω για να δείτε. Το κάνω βιντεάκι, φωτογράφηση για να το δείτε καλύτερα με ένα κινητό μέσα. Θα βάλω κι εγώ έτσι για να δείτε. Γιατί πείτε τώρα ότι εδώ έχετε βάλει και τσιγάρα. Το να το κλείσετε δεν φαίνεται χάλια. Γιατί αυτό από μόνο του σου δίνει το περιθώριο να το φουσκώσεις λίγο. Να εκεί. Δεν φαίνεται χάλια. Ίσα ίσα πιο όμορφο φαίνεται. Δεν ξέρω πώς σας φαίνονται. Σχολιάστε λίγο από κάτω. Όχι ωραίες και καρδούλες και τα αυτά και τα emoji, αλλά με λόγια έτσι για να καταλάβω σας αρέσουν ή μόνο σε μένα μ' αρέσουν δηλαδή. Και τώρα έχουμε φτάσει τον αριθμό 3. 1. Το κόκκινο και το καφέ. Το ένα καλύτερο από το άλλο. Και εγώ πήγα και πήρα τα χρώματά μου. Άντε εγώ να διαλέξω μετά για μένα. Θα τα κάνω όλα μου φαίνεται να έχουν αλλάζει. Θα ξαναπαραγγείλω. Αυτά όμως τα έκανα για σας. Λοιπόν, έμεινε ένα ακόμα μαύρο που θα κάνω καπάκι, το κροκό, ή θα το κάνω σε μονόχρωμο μαύρο ή θα συνδυάσω κάποιο άλλο νήμα από κάτω. Αυτά. Τα λέμε σε επόμενο βίντεο.